Γεια σας παιδιά, εδώ κανάλι Top J. Καταρχήν να σας πω ότι αυτό δεν είναι το κανονικό μου background. Να πάτε στο προηγούμενο βίντεο, έχω 3 background και να ψηφίσετε κάτω στα comment. Επίσης ήθελα να σας ενημερώσω ότι θα αρχίσω ένα νέο παιχνίδι. Πείτε μου εσείς. Θα βγάζω ένα τέτοιο βίντεο κάθε εβδομάδα. Λέγεται πείτε μου εσείς και να σας εξηγήσω πώς παίζετε. Σας λέω μια ερώτηση και εσείς μου απαντάτε κάτω στα comment. Ελπίζω αυτό το παιχνίδι να λειτουργήσει και να έχω comment. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που θέλω να μου απαντήσετε είναι αν είχατε μια ευχή, τι ευχή θα ήταν αυτή. Θέλω να έχετε αστείες απαντήσεις, να μην είναι χαζομάρες και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αδείο. Επίσης, ξέχασα να σας ενημερώσω ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 23 συνδρομητές που έχω, τα likes που μου δίνετε στα βίντεο και ελπίζω να συνεχίσω να ανεβαίνω subscribers. Ετοιμαστείτε γιατί μάλλον θα έρθουν vlog για Αθήνα και αυτά. Αντίο.